Έτσι είναι γιατί ο άνθρωπος είναι ένα αποτέλεσμα πολλών πραγμάτων. Είναι αυτά που πήρε από το γενετικό του κώδικα, αυτά που είναι η ιδιαίτερη χημεία του, τα βιώματα που αντιμετώπισε, αυτά που του βάλανε οι θεσμοί στο κεφάλι του, τα μιμήρια που πήρε από το γύρω του ως πολιτισμικά δεδομένα. Δηλαδή είναι τρισεκατομμύρια τα δεδομένα που δομούν έναν άνθρωπο που κοιτάζει ένα στον άλλον από εμάς και λέμε κάπως σαν και εμένα θα είναι ο άλλος. Δεν είναι σαν και εμάς. Κάθε ένας από εμάς είναι ένα ολόκληρο σύμπαν. Τρισεκατομμύρια δεδομένα που δεν μπορεί να υπάρχουν δύο όμοιοι άνθρωποι. Αυτό λοιπόν το πράγμα είναι ότι σε μια μεταβατική κατάσταση που είμαστε τώρα, γιατί βλέπουμε έναν κόσμο γύρω που διαλύεται ουσιαστικά, πεθαίνει. Αυτό το σύστημα που έχουν φτιάξει έχει πεθάνει. Βέβαια μπορεί ο σπαραγμός του και το ξεψύχισμά του να τραβήξει και 3 αιώνες. Αλλά τελείωσε αυτό το παραμύθι. Μπορεί να ακολουθηθεί από κάτι πιο εφιαλτικό, με πλήρη κανιβαλισμό. Το θετικό του είναι η πρόταση δικιά μας, ο Έλληνας άνθρωπος. Αυτό το πράγμα όμως, όσο θα συμβαίνει αυτή η μετάβαση, αυτός ο αργός θάνατος αυτού του τελειωμένου συστήματος αξιακού, πολιτικού, θρησκευτικού και οτιδήποτε που αυτή τη στιγμή τρίζει από παντού και διαλύεται, όσο θα συμβαίνει, οι άνθρωποι θα πελαγοδρομούν. Εκεί δεν έχει κάποιος που θέλει να είναι φωτοδότης και να ανοίξει μάτια ανθρώπων, δεν έχει την δικαίωση, αν είναι βίος προς τους ανθρώπους και τους πιάνει και τους κατηγορεί, γιατί δεν είναι αυτό που έπρεπε να ήταν. Γιατί για να κατηγορήσεις έναν άνθρωπο, γιατί δεν είναι αυτό που έπρεπε να ήταν, πρέπει να του έχεις δώσει τις δυνατότητες να είναι αυτό που έπρεπε να ήταν. Και σήμερα, όπως είπαμε και πιο πριν, ούτε ποιο σχολείο φτιάχνει τους ανθρώπους που θέλουμε εμείς, ποιος θεσμός. Οπότε, αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε και λίγο με κατανόηση για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να παρακολουθήσουν αυτά τα πράγματα. Πρέπει να έχουμε πιο ανοιχτό μυαλό και όσοι θέλουμε τα ελληνικά πράγματα, θέλουμε να συμμετάσχουμε σε αυτή την ουσιαστικά εποποιία της επιστροφής του Έλληνα. Εμείς τώρα ζούμε μέσα σε αυτές τις ιστορικές στιγμές και δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι κάνουμε. Όπως και άλλοι που ζήσαν σε ιστορικές στιγμές, δεν καταλαβαίνουν τι κάνουν. Όχι, δεν καταλαβαίνουν τι κάνουν, για να το κάνουν, απλώς δεν καταλαβαίνουν το μέγεθος αυτού του πράγματος που κάνουν. Εμείς τώρα, όπως λειτουργούμε, όσοι από εμάς θέλουμε να γίνουμε φωτοδότες, άνθρωποι που ανοίγουμε τα μυαλά των ανθρώπων, και ο ρόλος, να ξέρετε, από την εμπειρία δικιά μας, λέω ότι ο ρόλος του οποιοδήποτε δασκάλου δεν είναι να πάρει το χεράκι τον καθένα, γιατί του παραβιάζει την ανθρώπινη ελευθερία του. Ο ρόλος του δασκάλου εξαντλείται στο να ανοίξει την πόρτα και να δείξει στον άλλον τι είναι έξω από αυτό το δωμάτιο. Και να του δώσει το δικαίωμα, αν θέλει, να βγει. Όχι να τον πάρει να τον βγάλει έξω. Αυτό που πρέπει λοιπόν εμείς σήμερα να έχουμε είναι κατανόηση προς τους ανθρώπους που βλέπουμε γύρω μας, διότι έχουν αδικηθεί στο ότι δεν τους δόθηκε ποτέ η αλήθεια, η κατεύθυνση, η υγιής πρόταση για τον άνθρωπο. Αυτό αυξάνει τη δικιά μας ευθύνη, ότι άρα αφού δεν τους δόθηκε αυτό πρέπει να το δώσουμε εμείς. Και πρέπει να το δώσουμε όντως. Όσοι θέλουμε να μπούμε σε αυτό το παιχνίδι, θα είμαστε μέσα σε αυτή την εποποιία. Ετοιμάζουμε την επιστροφή των Ελλήνων. Όχι σώνει και καλά στη βιογραφία μέσα του Ρασιά, του Χ, του Ψ, που εγωιστικά το βλέπει ότι αν θα προλάβω να το δω. Όπως λέγαμε και με κάποιους φίλους πρωτού ξεκινήσουμε, συνειδητά πρέπει να ξέρουμε ότι το μόνο που πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να σπρώξουμε προς τη σωστή κατεύθυνση, περιμένοντας να συμβεί αυτό που θέλουμε, αυτό που ευχόμαστε, σε 2, σε 10, σε 200 γενναίες. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εμάς μας ενδιαφέρει απλώς στο πλαίσιο των δυνατοτήτων μας, όσο μας δόθηκε ένας χρόνος ζωής, να έχουμε σπρώξει προς τη σωστή κατεύθυνση. Και επειδή ακριβώς μιλήσαμε πιο πριν ότι όταν χάνεις την αρετή προδίδεις στον εαυτό σου, να μην προδώσουμε τις δυνατότητές μας. Δηλαδή κάποιος άνθρωπος, κάποιον μπορούμε να του ανοίξουμε τα μάτια, μην του το αρνηθούμε του ανθρώπου. Από εκεί και πέρα τι θα κάνει αυτός είναι δικό του ζήτημα. Να ξέρετε όμως, αγαπητοί φίλοι, κλείνω εδώ, σας κούρασα, ότι ο Έλληνας δεν είναι ούτε υπηκότητα, ούτε καταγωγή, ούτε τέτοια πράγματα.
Γιατί αν ήταν μόνο αυτά, δικότητα βέβαια δεν είναι, έτσι. Άλλο και η καταγωγή, γιατί αν ήταν η καταγωγή δεν θα υποδουλωνόταν ο Έλληνας. Δεν θα γραϊκύλιζε ο Έλληνας. Θα ήταν πάντα σε θερμοπύλες. Δεν είναι όμως. Δεν αρκεί το αίμα και η συγγένεια. Και επίσης υπάρχουν και δύο αδέρφια, το ένα είναι φοβικός και δουλικός και ο άλλος είναι λεβέντης και αξιοπρεπής. Δεν σώζει αυτό το πράγμα μόνο του. Είναι τεράστιο σύνολο το οποίο είναι σύνθετο. Αυτό που δομεί πραγματικά τον Έλληνα είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζει τη ζωή και τα πράγματα. Είναι θέαση ο Έλληνας. Όχι μόνο κόσμο θέαση, τον κόσμο γενικά, το μακρινό κόσμο, αλλά και τη ζωή την ίδια. Πώς στεκόμαστε στη ζωή. Τη στιγμή που θα έρθει ο άλλος να μας εξαγοράσει, το κάνουμε έτσι. Ενώ όλοι οι άλλοι εξαγοράζονται. Τη στιγμή που θα θέλει ο άλλος να μας κάνει να γονατίσουμε, να είμαστε ο ένας που θα σταθεί όρθιος. Αυτό είναι ο Έλληνας. Και αυτό είναι ένα απαιτητικό πακέτο. Γιατί ακριβώς έχει μέσα πράγματα που δεν μας τα βάζουν αυτοί όταν είμαστε παιδάκια. Είναι η ευθύνη. Η ευθύνη. Να είμαστε αξιόλογοι, να είμαστε σωστοί, γιατί ακριβώς έχουμε αναλάβει την ευθύνη για να είμαστε αυτό. Και συνήθως έχει και τίμημα, έτσι, δεν είναι χωρίς κόστος. Απλώς, να ξέρετε ότι επειδή δεν είναι υπηκότητα και δεν είναι απλώς μια καταγωγή που πάει έτσι από μόνη της, είναι ένα απαιτητικό πολιτισμικό πακέτο, εκεί πέρα είναι μεγάλη τιμή για οποιοδήποτε συμμετέχει σε αυτό το πράγμα, συνειδητά σε αυτό που σας είπα πιο πριν, σε αυτή την αλυσίδα, σε αυτό το κύτταρο που οδηγεί τα πράγματα από κάπου στο μέλλον. Και μάλιστα σε εποχές τώρα που βάλλονται όλα αυτά τα πράγματα, ώστε να κοπεί κάποια στιγμή αυτό το πράγμα, να μην υπάρξει μέλλον. Οποιοςδήποτε από εσάς θέλει να είναι συνειδητά μέσα σε αυτό το πράγμα, εγώ τον καλωσορίζω σε αυτό το έπος ουσιαστικά, το οποίο είναι η Ηλιάδα μας του σήμερα. Με τα δικά μας ρούχα, με τη δική μας κατάσταση, με τα βεζονικήτα αυτοκίνητά μας και με τα κουστούμια μας και με τα πανταλόνια μας, αλλά είναι ένα έπος. Γιατί ακριβώς αυτή τη στιγμή υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον στο να σβήσει από το χάρτη η πρόταση για τον κόσμο που θα ακολουθήσει αυτόν εδώ που πεθαίνει. Για να μην υπάρχει πρόταση. Για να πάμε ακόμα πιο πίσω ή σε μια παραλλαγή του τωρινού. Γιατί έχουν συμβεί στις χιλιετίες που έχουν μεσολαβήσει από την πτώση των Ελλήνων πολλές εναλλαγές. Που έφευγε το ένα και άλλαζε ο Μανολιός με διαφορετικά αυτά πράγματα. Κλείνοντας, να σας πω αυτό, να το κρατήσετε στο μυαλό σας ακριβώς. Δεν είναι απλώς συμμετοχή σε μια επανεφεύρεση μιας προσωπικής ταυτότητας ή επανεφεύρεση μιας εθνικής ταυτότητας, είναι συμμετοχή σε μια εποποιία και τιμή σε αυτούς που αργότερα θα έχουν φύγει και κάποιοι άνθρωποι θα ξέρουν ότι υλοποίησαν κάτι γιατί κάποιοι είχαν αγωνιστεί για αυτό, είχαν βάλει τα θεμέλια για αυτό το πράγμα. Αυτά. Ευχαριστώ για την παρουσία σας, για την τιμή που μου κάνετε να έρθετε και όσοι από εσάς θέλετε να είστε στην περιπέτεια, μπείτε μέσα σε αυτήν την εποπία. Είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να μας συμβεί. Σαν ανθρώπους, σαν προσωπικότητες. Ό,τι καλύτερο μπορεί να μας συμβεί. Να επανακαλύψουμε την ιστορική μας θέση. Γιατί ο άνθρωπος δεν αρκεί, όπως λέει ένας φιλόσοφος Γάλλος που μ' αρέσει, δεν αρκεί να γεννηθεί, απλώς βιολογικά, πρέπει να ξαναγεννηθεί σαν αυτός που πραγματικά ο ίδιος θέλει να είναι. Και όταν το κάνει αυτό, τότε ακριβώς είναι αυτό που το ανέφερα στη διάρκεια της ομιλίας, έχει αγγίξει αυτό που στην ανθρώπινη διάσταση λέγεται μεγαλείο. Αυτά, ευχαριστώ για την υπομονή να με ακούσετε. Αν θέλετε να κάνουμε και μια συζήτηση οποιοδήποτε στη διάθεσή σας για όποιο θέμα άπτεται